Σε αυτό το βίντεο, θα παρουσιάσουμε το εργαστηριακό τετράδιο του τμήματος Χημείας. Το εργαστηριακό τετράδιο αποτελεί αναπόσπαστο εργαλείο για τους φοιτητές και ερευνητές και έχει σχεδιαστεί για την καταγραφή πειραμάτων και παρατηρήσεων δίνοντας έμφαση στην ασφάλεια με την ενσωμάτωση του εντύπου εκτίμησης χημικού κινδύνου. Πάμε να το δούμε μαζί. Στις πρώτες σελίδες του τετραδίου θα δείτε τις οδηγίες χρήσης που πρέπει να ακολουθήσετε. Συνοπτικά σας αναφέρω ότι πρέπει να χρησιμοποιείτε μελάνι για καλύτερη αναγνωσιμότητα και να καταγράφετε λεπτομερώς τις πειραματικές διαδικασίες και τα αποτελέσματα. Εάν χρειάζεται, συμπεριλάβετε σχέδια και διαγράμματα για καλύτερη κατανόηση, καθώς και υπολογισμούς και αναλύσεις δεδομένων με λεπτομερείς εξηγήσεις. Μην ξεχνάτε να αναφέρετε τα πρωτόκολλα και τις πηγές που χρησιμοποιήσατε. Φροντίστε να διατηρείτε ειλικρινή και ακριβή στοιχεία περιλαμβάνοντας και τυχόν λάθη. Το εργαστηριακό τετράδιο δεν χρειάζεται να είναι τέλειο. Κρατήστε το όμως οργανωμένο, ευανάγνωστο και ασφαλές. Στην επόμενη ενότητα του τετραδίου παρουσιάζονται οι κατευθυντήριες γραμμές για τη χρήση του εντύπου εκτίμησης χημικού κινδύνου. Το έντυπο παρέχει ένα πλαίσιο για τον προσδιορισμό και τον έλεγχο των κινδύνων που σχετίζονται με τις δραστηριότητες στο εργαστήριο. Αρχικά καταγράψτε τον τίτλο του πειράματος και στη συνέχεια εντοπίστε και καταχωρήστε όλες τις ουσίες που θα χρησιμοποιηθούν σε όλα τα στάδια του πειράματος. Σημειώστε τις δηλώσεις επικινδυνότητας στην αντίστοιχη στήλη. Προκειμένου να προσδιορίσετε τους πιθανούς κινδύνους και να εντοπίσετε τις δηλώσεις επικινδυνότητας για κάθε ουσία, θα χρειαστεί να ανατρέξετε στα δελτία δεδομένων ασφαλείας ή αλλιώς SDS για κάθε χημική ουσία. Πάμε να δούμε πώς συμπληρώνουμε το έντυπο, για παράδειγμα για τη σύνθεση του μπενζάνιλάιντ. Όπως φαίνεται στο παράδειγμα, έχουν περιληφθεί στον πίνακα όλες οι ουσίες που θα χρησιμοποιηθούν στη σύνθεση, ακόμα και οι βοηθητικές όπως είναι το χλωριούχο νάτριο, το φθικό μαγνήσιο και το όξινο ανθρακικό νάτριο. Ακολούθως για κάθε μία από αυτές εντοπίσαμε τις δηλώσεις επικινδυνότητας και τις καταγράψαμε στη διπλανή στήλη. Για το βενζόιλο χλωρίδιο π.χ. ανατρέξαμε στο δελτίο δεδομένων ασφαλείας ή SDS στο σημείο 2 για να εντοπίσουμε τις δηλώσεις επικινδυνότητας της ουσίας. Οι δηλώσεις επικινδυνότητας ξεκινούν με το γράμμα H από την αγγλική λέξη hazard που σημαίνει κίνδυνος. Στο δελτίο δεδομένων ασφαλείας μπορείτε να δείτε ακριβώς τις φράσεις που αντιστοιχούν σε κάθε δήλωση. Στο τετράδιο έχουν συμπεριληφθεί πίνακες με τις δηλώσεις και τις φράσεις επικινδυνότητας ανά κατηγορία για εύκολη πρόσβαση. Ακολουθείτε την ίδια διαδικασία για κάθε χημική ουσία που θα χρησιμοποιηθεί. Στη συνέχεια, καταγράφετε τον εξοπλισμό που θα χρησιμοποιηθεί. Για τη σύνθεση του μπενζάνιλάιντ ο εξοπλισμός είναι τα συνήθεια εργαστηριακά γυαλικά, η σύριγγα Χάμιλτον και ο αποστακτήρας. Αφού καταγραφούν αυτές οι πληροφορίες, μπορείτε να προχωρήσετε στην σύνοψη των κινδύνων της αντίδρασης έχοντας υπόψη το προηγούμενο βήμα και λαμβάνοντας υπόψη και άλλους πιθανούς κινδύνους. Εάν η διαδικασία έχει επιπτώσεις στην ασφάλεια και κινδύνους πέρα από αυτά που αναφέρονται στο έντυπο, θα πρέπει να συμπληρωθεί η ενότητα για τις πρόσθετες επιπτώσεις στην ασφάλεια. Εάν στην αξιολόγηση έχει εντοπιστεί κίνδυνος χειρονακτικής διακίνησης, ενδέχεται να χρειάζεται χωριστή εκτίμηση κινδύνου ή εάν η αντίδραση περιλαμβάνει τη χρήση δηλητηρίων ή καρκινογόνων ουσιών, πρέπει να ενημερωθεί ο υπεύθυνος ασφάλειας του τμήματος πριν ξεκινήσετε το πείραμα. Στο παράδειγμα της σύνθεσης του μπενζάνιλάιντ έχουμε εντοπίσει και συνοψίσει τους κινδύνους σε κατηγορίες όπως φαίνεται στον πίνακα. Οι επιλεγμένοι κίνδυνοι αντίδρασης θα πρέπει να εισάγονται στον πίνακα εκτίμησης επικινδυνότητας που θα ποσοτικοποιηθεί χρησιμοποιώντας τα κριτήρια πιθανότητας και συνέπειας. Η βαθμολογία επικινδυνότητας θα πρέπει να αντικατοπτρίζει τι θα μπορούσε να συμβεί πριν τεθούν σε εφαρμογή οποιαδήποτε μέτρα ελέγχου. Αυτό που προσπαθούμε να καταλάβουμε είναι το πόσο πιθανό είναι να συμβεί κάτι και πόσο σοβαρές θα είναι οι συνέπειες του. Σκεφτόμαστε την πιθανότητα να συμβεί κάτι και λέμε πόσο πιθανό είναι να συμβεί αυτό, και για τη σοβαρότητα του συμβάντος λέμε, αν συμβεί, πόσο άσχημο θα είναι. Με βάση αυτά, βάζουμε μία βαθμολογία. Με αυτή την προσέγγιση, μπορούμε να αποφασίσουμε πώς να προστατευτούμε καλύτερα. Για το πόσο πιθανό είναι να συμβεί κάτι δίνουμε αριθμούς, από 1 για πολύ απίθανο έως 5 για πολύ πιθανό. Για το πόσο σοβαρές θα είναι οι επιπτώσεις δίνουμε αριθμό από 1 για αμεληταίες έως 5 για πολύ σοβαρές. Πολλαπλασιάζουμε την πιθανότητα με τη σοβαρότητα για κάθε περιστατικό. Το αποτέλεσμα είναι ο αριθμός που δείχνει τον βαθμό του κινδύνου. Πάμε να δούμε τη λογική της αξιολόγησης του κινδύνου στο παράδειγμά μας για τη σύνθεση του μπενζάνιλάιντ. Αφού έχουμε προχωρήσει με τη διαδικασία του εντοπισμού των κινδύνων και τη σύνοψή τους, θα χρειαστεί να αξιολογήσουμε το ρίσκο. Εάν μπορούμε να ομαδοποιήσουμε τους κινδύνους, τότε προχωρούμε με αυτή τη λογική. Η ομαδοποίηση χρειάζεται εμπειρία και πρακτική εξάσκηση και μπορεί να δυσκολέψει τους φοιτητές. Αν σας δυσκολεύει η ομαδοποίηση των κινδύνων, μπορείτε να τους αξιολογήσετε ξεχωριστά.
Στο παράδειγμα της σύνθεσης του μπενζάνιλάιντ, έχουμε ομαδοποιήσει τους κινδύνους και η λογική μας είναι βασισμένη στην εργαστηριακή εμπειρία και πρακτική και έχουμε ξεχωρίσει κινδύνους για την ασφάλεια και κινδύνους για την υγεία. Έχουμε εντοπίσει κίνδυνο για φωτιά από έφλεκτες ουσίες, κίνδυνο από ουσίες που προκαλούν έγκαυμα, ερεθισμό ή αλλεργία από εισπνοή, κατάποση ή επαφή, κίνδυνο από ουσίες που προκαλούν σοβαρές βλάβες όπως είναι οι τοξικές, οι καρκινογόνες και τέλος κίνδυνο από αντικείμενα ή εξοπλισμό. Η λογική αυτή μας βοηθά να αξιολογήσουμε τους κινδύνους αυτούς σε ομάδες και να ορίσουμε τα μέτρα ελέγχου πιο εύκολα. Για τους κινδύνους του παραδείγματος, η αξιολόγηση φαίνεται στον πίνακα. Υπάρχει μέτρια πιθανότητα εκδήλωσης φωτιάς, και εάν αυτό συμβεί, οι συνέπειες μπορεί να είναι σοβαρές. Τα εγκάβματα και οι ερεθισμοί είναι πιθανότερο να συμβούν, αλλά οι συνέπειες είναι γενικά λιγότερο σοβαρές. Αντίθετα, υπάρχει μέτρια πιθανότητα έκθεση σε καρκινογόνες ουσίες, με τις συνέπειες να μπορούν να είναι σοβαρές, ειδικά με επανειλημμένη έκθεση. Για τον κίνδυνο από βελόνα ή σπασμένο γυαλί, υπάρχει μέτρια πιθανότητα τραυματισμού, με τις συνέπειες να κυμαίνονται από μικρές έως μέτριες. Η ενότητα με τίτλο «Μέτρα ελέγχου» παρουσιάζει ορισμένα από τα πιο συνηθισμένα μέτρα ελέγχου. Σε αυτό το σημείο περιλαμβάνονται τα βασικά μέτρα ελέγχου και προστασίας, όπως τα γάντια, η εργαστηριακή ποδιά, ο απαγωγός, η προστασία του προσώπου και άλλα. Σε αυτό το στάδιο καταγράφονται όλα τα μέτρα προστασίας που θα χρησιμοποιηθούν στη συγκεκριμένη διαδικασία. Τα δελτία δεδομένων ασφαλείας είναι πολύ βοηθητικά καθώς στο σημείο 2 περιλαμβάνουν δηλώσεις προφύλαξης, οι οποίες είναι φράσεις που περιγράφουν τα συνιστόμενα μέτρα για την μείωση στο ελάχιστο ή την αποτροπή των ανεπιθύμητων συνεπειών που οφείλονται στην έκθεση σε μια επικίνδυνη ουσία. Στο παράδειγμα της σύνθεσης του μπενζάνιλάιντ χρησιμοποιήσαμε τόσο την ανάλυση των κινδύνων όσο και τις πληροφορίες των δηλώσεων προφύλαξης για να καθορίσουμε τα μετρά ελέγχου όπως φαίνεται στον πίνακα. Στην ενότητα πρόσθετες διαδικασίες έκτακτης ανάγκης, είναι σημαντικό να ληφθούν υπόψη πρόσθετες απαιτήσεις πέρα από αυτές που έχουν ήδη καθοριστεί για το εργαστήριο, όπως αναφέρεται στη σελίδα Εξοπλισμός έκτακτης ανάγκης αυτού του τετραδίου. Προτού ξεκινήσετε οποιαδήποτε πειραματική διαδικασία, ελέγξτε τη σελίδα για τον εξοπλισμό έκτακτης ανάγκης. Στη συνέχεια, περιγράψτε σύντομα τις θέσεις του εξοπλισμού στο εργαστήριο. Δεν χρειάζεται να περιλαμβάνετε στο τμήμα εκτίμησης κινδύνου στοιχεία που έχουν ήδη καταχωρηθεί εκεί. Η ενότητα διάθεση αποβλήτων παρέχει κοινές μεθόδους διάθεσης για διάφορες χημικές ουσίες. Πρέπει να συμβουλευτείτε τη διαδικασία χημικών αποβλήτων στην ιστοσελίδα του Τμήματος Χημείας για οδηγίες σχετικά με τη διάθεση των χημικών αποβλήτων. Πάμε τώρα να δούμε την τελευταία ενότητα της του εντύπου εκτίμησης κινδύνου που είναι η διαχείριση τελικών προϊόντων. Όταν δημιουργούνται ενώσεις σε ένα χημικό εργαστήριο, οι κίνδυνοι που προκύπτουν είναι μερικές φορές άγνωστοι. Γι' αυτό, πρέπει να δώσετε ιδιαίτερη σημασία στη διαχείριση τελικών προϊόντων. Αυτό σημαίνει ότι πρέπει να σκεφτείτε πώς μπορεί να χρησιμοποιηθεί περαιτέρω το προϊόν, σε τι μπορεί να είναι ευαίσθητο και πώς και πού θα αποθηκευτεί με ασφάλεια. Με τη διαχείριση τελικών προϊόντων τελειώνει η εκτίμηση των κινδύνων και χρειάζεται να υπογραφεί. Να θυμάστε ότι η ανάλυση κινδύνων σας θα εκτιμηθεί από τον επιβλέποντα, και είναι σημαντικό να πείσετε ότι γνωρίζετε πώς να διαχειριστείτε τις εργασίες στο εργαστήριο. Οι επόμενες 3 σελίδες του εντύπου είναι διαθέσιμες για να καταγράψετε το πείραμά σας. Για τις χημικές ουσίες που χρησιμοποιούνται, καταχωρήστε τα πλήρη ονόματα, συμπεριλαμβανομένων και των διαλυτών. Χρησιμοποιήστε τις στήλες για το μοριακό βάρος, τη συγκέντρωση, την πυκνότητα, τη μάζα ή και τον όγκο ανάλογα. Δεν είναι υποχρεωτικό να συμπληρωθούν όλα τα πεδία, μόνο όσα είναι σχετικά με την αντίδραση σας. Για να συμπληρώσετε την ενότητα κυριότερη κίνδυνη, χρησιμοποιήστε φράσεις που προέρχονται από την αρχική τεκμηρίωση των δηλώσεων κινδύνου που προσδιορίστηκαν στην πρώτη σελίδα κατά την καταγραφή των αντιδραστηρίων του πειράματος. Μπορείτε να εντοπίσετε τις φράσεις για τις δηλώσεις κινδύνου και προφύλαξης στα δελτία δεδομένων ασφαλείας, SDS, ή σε αυτό το τετράδιο. Το έντυπο πρέπει να φέρει υπογραφές του αξιολογητή και ενός συνυπογράφοντα, συνήθως του επιβλέποντα, και να είναι χρονολογημένο. Η πειραματική διαδικασία πρέπει να εξηγείται με απλά λόγια, να είναι συνοπτική, αλλά να παρέχει αρκετές λεπτομέρειες ώστε να διασφαλίζεται ότι κάποιος άλλος να μπορεί να επαναλάβει το πείραμα με ασφάλεια και επιτυχία. Πρέπει να επισημαίνονται οποιαδήποτε ζητήματα ασφάλειας ή πειραματισμού που πρέπει να ληφθούν υπόψη. Εάν το περιεχόμενο υπερβαίνει τη μία σελίδα, μπορείτε να συνεχίσετε σε ξεχωριστό φύλλο και να κάνετε παραπομπή. Κλείνοντας αυτήν την παρουσίαση, ελπίζω πως βρήκατε χρήσιμες τις πληροφορίες για το εργαστηριακό τετράδιο. Με την ενσωμάτωση του εντύπου αξιολόγησης χημικού κινδύνου, έχουμε πλέον ένα πολύτιμο εργαλείο για την ασφαλή διεξαγωγή πειραμάτων στο εργαστήριο.
Μην ξεχνάτε ποτέ τη σημασία της προσωπικής ασφάλειας κατά τη διάρκεια των πειραμάτων και της συμμόρφωσης προς τους κανόνες ασφαλείας και τη σημασία της ακρίβειας και εγκυρότητας καταγραφής των πειραματικών διαδικασιών, παρατηρήσεων και αποτελεσμάτων. Σας ευχαριστώ για τον χρόνο σας και εύχομαι καλή επιτυχία σε όλα τα εργαστηριακά σας εγχειρήματα.